Γεια σε όλους, είμαι ο Θοδωρής από το socialsteps.gr και στο συγκεκριμένο βίντεο θα δούμε πώς μπορεί ένας νέος χρήστης να δημιουργήσει λογαριασμό στο Facebook. Αρχικά, το Facebook, όπως αναφέρει και το ίδιο, είναι και θα είναι πάντα δωρεάν. Αυτό σημαίνει ότι ποτέ δεν θα σας ζητήσει λεφτά για να δημιουργήσετε λογαριασμό. Ας ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Αρχικά, εισάγουμε ένα όνομα. Για παράδειγμα, Ιωάννης και ένα επώνυμο Παπαδόπουλος. Είναι πολύ σημαντικό να πληκτρολογήσετε τα πραγματικά σας στοιχεία, διότι αν βάλετε κάποιο ψευδόνυμο στο όνομα ή στο επώνυμο και το βρει το Facebook, τότε θα σας ζητήσει να αλλάξετε το όνομά σας. Στη συνέχεια, τοποθετείτε ένα email, για παράδειγμα, και στη συνέχεια και στο άλλο πεδίο πληκτρολογείτε το ίδιο email, στο οποίο ύστερα το Facebook θα σας στείλει ένα email για να επιβεβαιώσετε ότι ο λογαριασμός είναι αληθινός. Συνεχίζουμε με έναν κωδικό πρόσβασης, ο οποίος κωδικός πρόσβασης μαζί με το παραπάνω email θα αποτελούν τα στοιχεία για να κάνετε σύνδεση στο Facebook αργότερα. Επιλέγετε το φίλο σας και συνέχεια μια ημερομηνία γέννησης. Είναι πολύ σημαντικό να είσαστε άνω των 13 ετών, διότι υπάρχει σώρους χρήσης του Facebook και δεν θα σας αφήσει διαφορετικά να δημιουργήσετε κάποιο λογαριασμό. Πατάμε εγγραφή. Αρχικά υπάρχουν τρία προαιρετικά βήματα. Πρώτον, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάποια υπηρεσία email, όπως για παράδειγμα το Gmail ή το Yahoo Mail, έτσι ώστε να βρείτε τους πρώτους φίλους σας στο Facebook. Αυτή τη στιγμή θα παραλείψω αυτό το βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι να συμπληρώσετε κάποια βασικά στοιχεία σας, όπως για παράδειγμα την δευτεροβάθμια ή την τριτοβάθμια εκπαίδευσή σας και τον εργοδότη σας. Ας παραλείψουμε για αυτή τη στιγμή το βήμα αυτό. Και τρίτον, το Facebook σας προτείνει να ανεβάσετε κάποια φωτογραφία προφίλ. Ας παραλείψουμε και αυτό το βήμα. Έχουμε συνδεθεί τώρα αυτόματα με το λογαριασμό μας και πάνω μας ζητάει το ίδιο το Facebook να κάνουμε ολοκλήρωση της διαδικασίας εγγραφής. Πηγαίνουμε στο email μας και βλέπουμε δύο νέα email. Το πρώτο email είναι το μήνυμα το οποίο μας καλωσορίζει στο Facebook και μας εξηγεί κάποια βασικά πράγματα. Το δεύτερο email είναι εκείνο το οποίο πρέπει να πατήσουμε το σύνδεσμο τον οποίο μας έχει στείλει το Facebook για να επιβεβαιώσουμε το λογαριασμό μας. Όπως μπορείτε να δείτε, ο λογαριασμός μας επιβεβαιώθηκε. Για κάποιο καιρό το Facebook θα χρησιμοποιεί εδώ πέρα την καρτέλα «Καλωσορίσατε», έτσι ώστε να σας εξηγήσει τα πρώτα σας βήματα στο Facebook. Μέχρι να ολοκληρώσετε τα βήματα αυτά, η καρτέλα «Καλωσορίσατε» θα βρίσκεται εκεί πέρα. Κανονικά όμως, μετά από λίγο καιρό, όταν θα εξαφανιστεί, η αρχή στη σελίδα θα είναι αυτή εδώ πέρα, δηλαδή οι ενημερώσεις. Αυτός ήταν, φίλες και φίλοι, ο οδηγός δημιουργίας ενός Facebook προφίλ. Μείνετε συντονισμένοι, καθώς θα ακολουθήσουν πολλά περισσότερα βίντεο.